Έχω να πω πολλά. Δεν με φτάνουν τα 5 λεπτά και θα τα πω. Μπορείτε να κλείσετε το μικρόφωνο όπως με κλείσατε και στη φυλακή. Αυτοί είστε! Άθλοι είστε! Λοιπόν. Σας παρακαλώ κύριε, σας παρακαλώ. Ποια μεγαλύτερη απόδειξη θέλετε ότι ζούμε σε ένα κράτος εισαγγελέων, ότι παρεμβαίνετε ομάς στη δικαιοσύνη? Σαν δημοκράτες που είσαστε εδώ πέρα, γιατί έχετε εδώ θεωρία κλειστά, έχετε επιτρέψει μόνο σε δημοσιογράφους να παίρνουν καμιά κάμερα εδώ πέρα και να παίρνουνε? Γιατί δεν άφησατε τον κόσμο, δημοκράτες, τι φοβάστε? Σας ομιλεί ο αρχηγός του τρίτου πολιτικού κόμματος της χώρας. Και ευχαριστώ καταρχάς από το βήμα αυτό τις 536.000 των Ελλήνων και των Ελληνίδων. Στην Ελλάδα και στο Σουδάν είναι φυλακισμένοι βουλευτές. Με την αστική ακροδεξιά της Νέας Δημοκρατίας ούτε είχαμε, ούτε έχουμε, ούτε θέλουμε να έχουμε καμία σχέση. Εύχομαι όλους εσάς τους αθλίους να σας λυπηθεί. Σας παρακαλώ. Ο λαός σας παρακαλώ. πάντως... Παρακαλώ. Εγώ σας παρακαλώ. Παρακαλώ. Να σας λυπηθεί. Παρακαλώ. Ο λαός παρακαλώ. πάντως όχι. Παρακαλώ. Παρακαλώ. Παρακαλώ τη φράση αυτή να την ανακαλέσετε. Ποιος ξέχασε από εσάς, αγαπητοί κύριοι και αγαπητές κυρίες, την 28η Σεπτεμβρίου του 2013, όταν φτιάχτηκε το σόου με τις χειροπέδες στην έξοδο του κτηρίου της Γενικής Ασφαλείας Αθηνών, όταν 6 βουλευτές οδηγήθηκαν με χειροπέδες? Ήταν ένα τέχνασμα, ήταν ένα κόλπο για να μας τσακίσετε, για να μας πάτε στο 2% όπως έλεγε ο Σαμαράς στο περίφημο βίντεο Μπαρτάκου. Σας το έχουμε πει και άλλες φορές. Μπλέξατε άσχημα μαζί μας. Δεν είμαστε σαν αυτούς που συναγελάστε, που συναναστρέφεστε. Δεν είμαστε σαν αυτούς που έχετε τις επαφές σας. Είμαστε άλλοι άνθρωποι. Υπερήφανοι, τίμοι και πάνω απ' όλα πιστοί σε ό,τι κάνουμε. Ούτε ένας από εσάς, ούτε ένα κανάλι, ούτε μία λέξη για το γεγονός ότι 6 βουλευτές εσκυλεύθηκαν σε όλα τα κανάλια. Ντροπή σας πτευτοδημοκράτες! Δεν είχατε να πείτε ούτε μια λέξη. Σκάσε ρε! Θα αποδεικτούν τα στοιχεία αυτά και στα οποία θα γλιτώνατε και το ρεζιλίκι που πάθατε στις ευρωεκλογές. Γιατί πρόκειται για ρεζιλίκι αυτό που πάθατε. Το 9,5% που σας έφτιαξε κατάμουτρα, που θα ήταν πολύ περισσότερο. Αλλά να σας πω κάτι, και ακούστε το εδώ πέρα όλοι, δίκη δεν θα γίνει. Γιατί αν κατέβουμε στο δικαστήριο με τα στοιχεία αυτά, τα δίθεν στοιχεία, τα ενοχοποιητικά που έχετε εις βάρος μας, θα γελάσει ο κάθε επικραμμένος. Ότι δεν διαθέτεται το ηθικό βάρος. Όχι, Λοιπόν, σας παρακαλώ, απευθύνεστε υβριστικά προς το Προεδρείο. Το ηθικό βάρος να με διακόπτετε. Γιατί ήσασταν και σας πήρα το γιακά ο Τάκης ο Μιχαλιόλιας, δικηγόρος υπεράσπισης αστυνομικού που τα έπαιρνε από τους Πακιστανούς, και σας λέει ο Τάκης ο Μιχαλιόλιας, για 5.000 μάλιστα του είπατε, και σας λέει ο Τάκης ο Μιχαλιόλιας, ρε Καραγκιόζη τι κάνεις, και του λες Τάκη μου για το μεροκάματο, αυτοί είστε, άθλοι είστε. Η κατηγορία που υπήρχε εις βάρος μου είναι ότι εγώ είχα δώσει εντολή στον Πατέλη για να δώσει εντολή σε τον επόμενο, για να δώσει εντολή στο μεθεπόμενο να σκοτωθεί ο Φίσας. Γι' αυτό με φέρνατε εδώ πέρα και με είχατε και με περιφέρατε. Και αυτό αποδείχθηκε δυστυχώς με θλιβερό τρόπο λίγο καιρό μετά με τη δολοφονία του Μάνου Καπελώνη και του Γιώργου Φουντούλη που δεν έχετε κάνει τίποτε ακόμα. Γιατί έχουμε πολλά, σας λέμε κάποια από τα λίγα που είναι. Που να πάμε σε δίκη να δείτε τι έχει να γίνει. Θα σας ξεφτιλίζουμε πανευρωπαϊκά για 2 μήνες. Μερίδα εμπρός, εδώ μαλλιά. Εδώ είναι. Ο Χρυσαυγίτης Μάκης Βορύδης και ο διευθυντής του γραφείου του. Ο εικονιζόμενος, εδώ, ονομάζεται Θεοδόσης Αθανασιάς, είναι κουμπάρος και δεξί χέρι του Μάκη Βορύδη, και η φωτογραφία είναι από ναζιστική, συσσαγωγικά, γιορτή μίσους το 2009.
Κουβέντα. Κιχ. Πρωθυπουργέ, αυτού τις συμβουλές ακούτε? Αυτόν θέλετε να κάνετε υπουργό εν ώψη του ανασχηματισμού? Δεκάδες οι δηλώσεις πολιτικών του κόμματός σας. Βάλανε τη Χρυσή Αυγή στη φυλακή. Δεν την έβαλε καμία δικαιοσύνη. Το μόνο που έκαναν κάποιοι από τη δικαιοσύνη και κάποιοι από τις αρχές ασφαλείας ήταν να χαλκέψουν στοιχεία. Σέθετε κιόλας. Στα κρυφά, στις τουαλέτες, στο διάδρομο. Μετά την Επιτροπή Δεοντολογίας, εσύ να τρέπεσαι. Εμείς οι δυο πρέπει να τα πούμε, πλένοντας τα χέρια μου. Εσύ είσαι λογικός. Και φυσικά δεν τα είπαμε ποτέ. Γι' αυτό είμαι στη φυλακή. Γιατί δεν τα είπαμε ποτέ, γιατί δεν προσκυνήσαμε. Η δολοφονία έγινε στον αριθμό 62 της Παναγής Ανδράρη, στο Κερατσίνι. Η αντιτρομοκρατική έχει πάρει τα βίντεο από το νούμερο 142, από το νούμερο 138, από το νούμερο 126. Από τα νούμερα 58 και 62 δεν έχει πάρει τα βίντεο. Δεν είναι λίγο αστείο? Γιατί τον Παρτάκο δεν τον ξέρει κανείς σας νωρίτερα από ό,τι τον ξέρω εγώ. Και ρωτώ εύλογα την αντιτρομοκρατική, τους επικεφαλείς, τους ρουφιάνους του Δένδια, με την κοπτοραπτική. Έρχομαι και τους ρωτώ, αφού κάνατε άνω κάτω το σπίτι μου στα Γιάννενα, γιατί δεν ενσωματώσατε και το βιβλίο του κυρίου Βύρωνα Πολύδωρα? Στον Ευπατρίδη έγραφε κι αυτός. Έχουμε να σας πούμε πάρα πολλά. Δεν θέλω να συνεχίσω άλλο. Σας είπα μόνο 5-6 επιγραμματικά. Να δείτε τι άλλα έχουμε ακόμα. Να δείτε τι άλλα. Να σας πω απλά ότι μέχρι τώρα αυτά δεν είχαν ακουστεί. Ακούστηκαν σήμερα στο Ελληνικό Κοινοβούλιο. Από εδώ και πέρα θα ακούτε και στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Και αν έχετε τα κότσια, εγώ αυτό θα σας πω, πηγαίνετε μας σε δίκη. Να ακουστούν αυτά που έχουμε να πούμε εμείς και αυτά που έχουν να πούνε οι κατηγοροί μας. Η ψυχή μου μένει στη δίκη ολόκληρη. Είμαι αμετανόητος εθνικιστής και χρυσαυγίτης. Και δεν μπορείτε να μου λυγίσετε την ψυχή, ό,τι και να κάνετε. Η Χρυσή Αυγή φυσικά δεν πρόκειται να σβήσει ποτέ. Αυτό αποδείχτηκε περίτρανα. Για τις ιδέες μου πρόθυμος είμαι να πάω και φυλακή και να πεθάνω ακόμη. Εσείς για ένα άδειο πουκάμισο, για μια καρέκλα, οι περισσότεροι από εσάς της κυβερνητικής πλειοψηφίας ψηφίζετε νομοσχέδια που δεν πιστεύετε. Ψηφίζετε νομοσχέδια που ξεπουλάνε την πατρίδα.